Κάτσε παιδί μου να το βάλω εδώ γιατί βαριέμαι να το κρατάω. Πώς το είχα βάλει στικό. Γεια σας πολύ αγαπητά μου μοσχάρια και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου εδώ στο Niklaus Channel με πρωταγωνιστή φυσικά εμένα τον Niklaus και πρέπει να ανοίξω το παράθυρο διότι αυτή τη στιγμή εγώ ζεσταίνομαι. Βεντάλια. Happy Pride Month με την ετικέτα. Κάτσε λίγο γιατί αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω μόνος μου αυτό το βίντεο, να σας φέρω και έναν φίλο μου. Σήμερα θα έχουμε νέον πρωταγωνιστή. Βασικά αυτός είναι ο πρωταγωνιστής αυτού του βίντεο, όχι εγώ. Θες να τους πεις ένα γεια? Γιατί γελάς βρε? Ατακτούλη. Θα πεις κάτι? Επιτέλους, συστήθηκες. Και φυσικά θα μιλήσουμε για την καινούρια ταινία, ένα remake στην live action σκηνή που δεν είναι άλλη από το Lilo και Stitch που το παρακολούθησα τις προάλλες. Κάτσε λίγο το μικρόφωνο πιο πάνω. Και ήρθα να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία μου και τα σχόλια τα οποία θέλω να κάνω εγώ για την ταινία. Πήγα να πω εταιρεία, γιατί? Ταινία. Ναι, οκ. Δεν γινότανε ο μήνας Ιούνις να μην μπει με αυτή την ταινία, να μην σχολιαστεί αυτή η ταινία, διότι ως γνωστόν, όπως λέγαν και οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, το λακωνίζουν στη φιλοσοφία. Και αν έχει συνοχή το βίντεο αυτό, εμένα να μου τρυπήσεις. Τι άλλο να τρυπήσω σε αυτή τη ζωή? Μύτη έχω τρυπήσει. Αυτή έχω τρυπήσει. Κάπου αλλού δεν έχω τρυπήσει. Καλύτερα να μην τρυπήσω καθόλου. Για όσους δεν γνωρίζουν την ιστορία της Lilo και του Stitch, ο Stitch είναι ένα πείραμα με τον αριθμό 626, όπου το είχε φτιάξει ο επιστήμον του γαλαξιακού σύμπαντος Ζούμπα. Αλλά επειδή ήταν παράνομο να κατασκευάσει πειράματα, θεώρησε το ανώτατο δικαστήριο του γαλαξιακού σύμπαντος ότι είναι παράνομο αυτό που έκανε και ότι πρέπει να εξοριστεί ή να καταστραφεί ο Stitch. Ο Stitch όμως, επειδή ήταν σκανταλιάρης, επειδή ήταν έξυπνος και απίθαρχος, το έσκασε και πήγε στη γη και εκεί βρήκε τη Lilo. Η Lilo είναι ένα χαβανέζικο κοριτσάκι όπου έχει χάσει τους γονείς της, μένει με την αδερφή της. Αλλά τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Η κοινωνική πρόνοια παρακολουθεί στεγνά και στιβαρά την πορεία της κηδαιμονίας, όπου πάει από το κακό στο χειρότερο, διότι ως γνωστόν ένα κορίτσι που δεν έχει κλείσει καν τα 18 και προσπαθεί να δουλέψει για να συντηρήσει την Lilo, την αδερφή της, και λείπει όλη μέρα από το σπίτι, δεν έχει βοήθεια, ξαφνικά έχει πάρει στις πλάτες της όλο το βάρος της επιβίωσης. Ναι, είναι πολύ δύσκολο να διαχειριστείς και μια κηδαιμονία. Πόσο μάλλον σε μια ηλικία των 17-18 που τώρα ξαφνικά περνάς από το στάδιο της εφηβείας στην ενηλικίωση. Και κάποια στιγμή αυτοί οι δύο ήρωες, η Lilo και ο Stitch, συναντιούνται. Νόμιζε στην αρχή ότι είναι σκυλάκι, εν τέλει δεν είναι σκυλάκι. Κατάλαβε ότι μιλάει, το αγαπούσε, έμαθε όλη την αλήθεια. Ο Ζούμπα μαζί με τον Prickly έρχονται στη γη για να βρουν το Stitch και να τον πάρουν πίσω, να τον εξοντώσουν, να κάνει τις σατανικές του προθέσεις ο Ζούμπα. Γιατί ο Ζούμπα, παιδιά, είχε και εκείνος τις δικές του βλέψεις. Μην νομίζεις, μην τον βλέπεις έτσι. Κατά βάθος ήταν καλός. Κάτσε, συνεχίζουμε, βεντάλια. Stitch φρόνημα. Στο σημείο αυτό έχω να κάνω ένα σχόλιο σχετικά με τη μορφή την οποία πήραν ο Prickly και ο Ζούμπα. Θυμόμαστε ότι όταν είχαν έρθει στη γη ντυνόντουσαν, μεταμφιεζόντουσαν σε διάφορους χαρακτήρες, είτε ήταν άντρας γυναίκα, είτε αγόρι-αγόρι, είτε δύο γυναίκες, αλλά μασκαρευόντουσαν, δηλαδή ήταν σαν drag, ας το πούμε, εγώ έτσι το έβλεπα, σαν drag performer. Αλλά πού είναι το κινητό μου, γιατί εδώ αυτό το έχω σημειώσει. Νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα είναι άλλον όπως και ο Stitch. Αλλά σύμφωνα με την έρευνα που έχω κάνει, αποφασίσανε ο Ζούμπα και ο Prickly να αποτυπωθούν πιο ρεαλιστικά, στη πιο απλή μορφή τους, δηλαδή ως άνθρωποι. Αυτό έγινε για λόγους να απλοποιηθούν οι απαιτήσεις του CGI. Η έκδοση ζωντανής δράσης επέλεξε μία πιο γιωμένη
προσέγγιση στους χαρακτήρες, αντί να βασίζεται σε περίτεχνα εξωγήινα κοστούμια και μεταφιέσεις, που μόνο εξωγήινα κοστούμια δεν ήταν. Ήτανε π.χ. εγώ παίρνω από το κατάστημα της γειτονιάς μου ένα φόρεμα και το φοράω. Ένα καπέλο ψάθινο. Και από τη μία έχουμε το Ζούμπα και το Πρίκλι να κυνηγούν το Stitch ώστε να τον πάρουν πίσω στο γαλαξία για να δούμε τι θα κάνουνε. Από την άλλη έχουν καταλάβει κάποιος μιας μυστικής υπηρεσίας ότι κάποιος έχει έρθει στη γη και δεν είναι ανθρώπινο όπου σχετίζεται και με την κοινωνική πρόνοια, άρα σε κάποια φάση όπου έχει κάνει τον απάντεχο Stitch τη μεγαλύτερη καταστροφή που θα μπορούσε να κάνει στα πόδια της Νάνι. Η Νάνι είναι η αδερφή της Λίλο, που δεν είναι άλλη από το να χάσει τη δουλειά της, να την απολύσουν, διότι ευθύνη της Νάνι ήταν να προσέχει και τη Λίλο, να μην κάνει καμία σκανταλιά τίποτα από όλα αυτά, διότι η Λίλο με τον τρόπο που μεγαλώνει και με τον τρόπο που της φέρεται και ο κοινωνικός της περίγυρος, γιατί δεν έχει φίλους, ο μόνος φίλος ήταν ο Stitch, τον απέκτησε τώρα, είχε, ας το πούμε, βίαιες συμπεριφορές που δικαιολογημένα, διότι δεν γίνεται να την κοροϊδεύουν, να τη λένε ότι είναι παράξενη, ότι είναι αλόκοτη, να της κάνουν bullying και να μην επιτίθεται. Είναι κοινωνικά και επιστημονικά αποδεδειγμένο αυτό. Οπότε όταν έγινε αυτό το μπαμ και έχασε τη δουλειά της και για το καλύτερο της Λίλο υπήρχε πίεση και από την κοινωνική πρόνοια, αναγκάστηκε να παραχωρήσει την κηδαιμονία σε κάποιους άλλους. Ο Stitch, εφόσον νιώθει υπέτειος στο Sky, τον βρίσκει ο Τζούμπα, αν δεν κάνω λάθος. Παίζεται ένα τρελό κυνηγητό για να σώσει η Λίλο τον Stitch, γιατί τον Stitch τον αγαπούσε παρότι που έκανε ό,τι έκανε, διότι ο Χάνα σημαίνει οικογένεια. Η οικογένεια σημαίνει δεν αφήνουμε κανέναν πίσω ή δεν το ξεχνάμε. Το τατού που έχω κάνει στο αριστερό βυζάκι, το έχετε δει? Αν δεν το έχετε δει, δεν θα σας το δείξω τώρα. Να βλέπετε φωτογραφίες όταν ανεβάζω. Τα γυμνόστιθά μου να μην πω. Νομίζαμε στο τέλος ότι ο Stitch θα απεβίωνε, εν τέλει μια χαρά έζησε. Και εν τέλει στο τέλος βλέπουμε την Νάνι, η οποία ήθελε να σπουδάσει κάτι σχετικά με υδάτινη βιολογία, δεν θυμάμαι ακριβώς, με τα ενιδρία έχει να κάνει σχέση, και να παραχωρεί την κηδαιμονία στους γείτονές της, τους αγαπημένους, όπου το πρότειναν, και ότι όντως γίνεται σαν υπηρεσία η ανάδοχη οικογένεια να διεκπερωθεί πιο γρήγορα, οπότε συμφώνησε και η Νάνι έφυγε για σπουδές. Αυτό έχω να σημειώσω ότι όποιος έχει δει την animated ταινία δεν το βλέπει, δεν μιλάει πιο ρεαλιστικά σχετικά με το πώς να ανταπεξέλθει μία μεγάλη αδερφή σε μία μικρότερη. Το περνάει αυτό, το βλέπουμε και στην animated ταινία, αλλά δεν το βλέπουμε με την έντονη χρειά, δεν το βλέπουμε με την έντονη προσέγγιση. Το βλέπουμε περισσότερο με το να είναι και αυτό μέρος της ζωής, ενώ εδώ σε αυτή τη ταινία, στη remake ταινία, βλέπουμε περισσότερο το στοιχείο, το πώς δύο άτομα έχουν χάσει τους γονείς τους και πώς αυτά τα δύο άτομα θα ζήσουν πάνω σε τι καταστάσεις, τι βιώματα, υπάρχει έντονο το στοιχείο της επιβίωσης, πώς θα ανταπεξέλθει η μεγάλη αδερφή στη μικρότερη, πώς θα γίνει καλύτερη η μεγάλη αδερφή απέναντι στη μικρότερη, γιατί πλέον καλείται να έχει και το ρόλο της μάνας. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ταινία. Αντιμετωπίζει πάρα πολλά ζητήματα και εκτός από το αίσθημα της επιβίωσης, της αγάπης, έχουμε και το αίσθημα της διαφορετικότητας, το ότι μπορεί εγώ να κάνω συνεχώς λάθη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή κάνω λάθη είμαι κακός άνθρωπος. Αυτό είναι το μήνυμα, ότι πολλές φορές τα πράγματα δεν είναι τέλεια, αλλά τουλάχιστον μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι του εαυτού μας. Αυτό ήταν το βίντεο, πολύ αγαπητά μου μοσχαριά. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις από ό,τι βίντεο ανεβαίνει σε αυτό το μοσχαροκάναλο, όπου μιλάει και για τη Λίλο και το Stitch. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Stitch, όπου μας έκανε την τιμή να καθίσει, λέω τώρα, πίσω από τις κάμερες, στο μεγαλύτερο μέρος, παρότι που ήσουν εσύ ο πρωταγωνιστής. Έχεις να πεις κάτι?
Είσαι παιδί μου σατανάκος. Κάτω στο κουτάκι πληροφοριών θα βρείτε όλα μου τα social media για να με ακολουθήσετε σε αυτά, καθώς και το site με τις φωτογραφίες μου, να θαυμάσετε τα έργα μου και να ξέρετε ότι ανεβαίνουν και καινούργια έργα σιγά σιγά και θα τα πούμε σε ένα ακόμα βίντεο μόνο εδώ στο Niklaus Channel με πρωταγωνιστή φυσικά εμένα τον Niklaus Fleur, διότι μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας πολύ αγαπητά μου μοσχάρια και... Καλό ήταν αυτό. Μ' άρεσε.